Yes, παιδιά, θα στείλω την μοτόρα. 3, 2, 1. Θα στείλω την μοτόρα τώρα. Δεν στείλω ρε. Δεν στείλω αυτό το πράγμα. Θα το στείλω εγώ. Περίμενε. Δεν γίνεται. Ανά το στείλωσε και πέσαμε ρε. Πέσαμε ρε παιδιά, πέσαμε. Δεν πειράζει, καλό στείλωμα ήταν. Are you rolling around the mierda hole? Αν σας άρεσε το βίντεο, Περιμένετε. αν σας άρεσε το βίντεο να κάνετε ένα like και μια εγγραφή και να πατήσετε το κάμπανο του like για να έχετε ειδοποιήσεις κάθε φορά που θα ανεβάζω βίντεο. Μου τώρα αυτό εδώ σίγουρα θα κάνουν γκριφ. Όχι Τι είναι γκριφ. αυτό ρε, μπατσούλικο είναι αυτό. Το μπάτσο σίγουρα θα το κάνουν. Μπα, αυτό το γράφει πάνω, πάτε σήμερα. Ξέρω το σίγουρα θα. Πρόσεχε μην το κουμπάνετε, αυτό το κάνουμε. Τι παίζει. Ας Έλα σε εδώ, ρε. σπάσω. Άστορα βρε, άστορα. Εμείς έχουμε δουλειά να κάνουμε. Σίγουρα θα στείλουν αυτό. Να το στείλουν παιδιά. Θα το στείλωσουν. Τώρα το στείλω, δεν το στείλώνει, το μάζω το στείλώνει. Τέλος πάντων. Να έτσι. Τέλος πάντων αυτό ήταν το βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε μια εγγραφή και πατήστε το κάμπανο κουδουνάκι για να έχετε ειδοποιήσεις κάθε φορά που θα ανεβάζω βίντεο. Άντε. Αντίο, bye bye guys. Bye bye.